Μετά τις διακοπές στο Φλέμινγκ, Μύκονο και Πάρο, γύρισε στο εργαστήριό του μαζί με τον κουμπάρο. Και πάνω στην καλλιέργεια λοιπόν των μικροβίων, βρήκε ένα καινούριο φάρμακο που είναι πια γνωστό σε όλους ως ο killer των μικροβίων. Και να θυμάστε όταν σας τη δίνει. Από τη μούχλα βγαίνει η πενικυλίνη που κάνει κάθε αρρώστια ξουκεντά, αρκεί να είναι ο Φλέμινγκ κάπου εκεί κοντά. Σίγμα ταφ 6 η πενικυλίνη. Έμαγε καβαλάκι. Α, δεν τις γνώρισα. Πώς άλλαξα. Δεν τις γνώρισα. Ναι, δεν τα βλέπουμε. Γιώργο, μας παίρνεις και εμάς. Όχι βέβαια. Όχι, το καλύτερο. Εννοείται. Έλα, σηκωνόμαστε για χορό, ρε. Και αυτό. Θέμα. Σομαλία, Ελλάδα, Ευρώπη. Ελλάδα, Αμερική. Εκεί δεξιά. Πίσω.
περίμενε. Δύο φορές. Ζώδια. Αλλά τρελοκομεία. Ωραία εταιρεία, παιδιά, έχω. Τα καλύτερα. Άλλη μια αποδορήση. Πώς να περάσει το κορίτσι. Εκεί με τα πράσινα είναι. Τα πράσινα είναι ήδη γρήγορα. Άλλο ένα, δεν είναι. Δύο είμαστε. Για να δούμε. Δύο είναι. Άστον, Άκη. Πού θα πάει μόνο. Την τραβάει πίσω. Μαριάννα. Η Ιαπωνέζα Τεχνοκούμα προσπαθεί να συνδεθεί μέσω διαδικτύου με τη φίλη της την Αφρικάνα Γεωργουάουα, αλλά δυστυχώς η Γεωργουάουα δεν έχει καλό σήμα. Γεωργουάουα, με ακούς? Δεν έχει σήμα. Τι? Δεν σε πιάνω καλά. Ξέρεις, εδώ στην καλύβα μου στην Αφρική δεν έχει καλό σήμα. Κρίμα. Εδώ στην Ιαπωνία έχει σήμα καμπάνα. Οι δύο φίλες προσπαθούσαν για αρκετή ώρα να συνδεθούν μέχρι να πιάσει σήμα η Γεωργουάουα. Τεχνοκούμα, με βλέπεις τώρα? Ναι, τώρα σε πιάνω καλύτερα. Μη μετακινείς τον υπολογιστή σου. Εκεί που είσαι το διαδίκτυο πιάνει καλά. Ωραία, περίμενε λίγο. Η γεράμουα έφερε τα μήλα. Τι, αγόρασες καμήλα? Όχι, τα μήλα. Α, το βλέπω. Ωραίο μήλο. Τι, δεν σ' ακούω καλά. Δεν έχει σήμα. Όχ, έσβησε η οθόνη μου. Αχ, αυτό το διαδίκτυο. Πάλι έκλεισε ο υπολογιστής. Τελικά οι δύο φίλες κατάφεραν να συνομιλήσουν. Έστω και με πολλά προβλήματα. Τι φορές τώρα? Το Χρήστο. Σίγματα 4, υπολογιστές και διαδίκτυο. Δεν είναι δική μας, ξέρουμε αυτούς. Υποτονικά. Άλλο ένα. Έχει ξεμιλήσει η τριά. Από εκεί τα βόρεια, αυτό δεν θα πείτε βροχή.